Εκκίνηση για Racing Open, δεύτερο σκέλος, τελευταίος αγώνας της ημέρας, 15 Απριλίου, στο Βάρη Πετροχανίων. Ξεκινάμε. Νάκης. Μικές. Από πίσω. Αμέσως ξεφεύγουνε. Η υπόλοιπη παρέα. Νάκης, Μικές ξανά, έξοδος από χώμα. Και οι υπόλοιποι ακολουθούν. K1. Να έχεις το Μικέ από πίσω σου. Θέλει γερά νεύρα. Από ό,τι φαίνεται ο Θανάσης τα έχει. Θα προσπαθεί.